Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγαλειό σου,
δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Τη δεόμεθα υπέρ αναπάψεως τη ψυχής του και κοιμημένου δούλου του Θεού, Πατρός ημών και Επισκόπου Ιωάννου Παύλου Παπαρόμης, και υπέρ του συγκορυθήνε αυτό, πάπλη μέλημα εκουσιόντε και ακουσιόν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός θάξιν την ψυχήν αυτού, ενδοειδή και οι αναπαύονται. Τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφεση των αυτών αμαρτιών. Παρά Χριστό θα θανάτω βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα. Παράς του Κύριε, Του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατον καταπατήσας, των δε διάβολων καταργήσας και ζωήν το κόσμο σου δωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον την ψυχήν του κεκοιμημένου δούλου σου εν τόπο φωτεινό Ιωάννου Παύλου, Πατρός ημών και Επισκόπου Ρώμης Ιωάννου Παύλου Παπαρόμης, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο λοερό, εν τόπο αναφήξεως, έθνα άπεδρα οδύνη, λύπη και στεναγμός. Παν αμάρτημα το παραυτού πραχθέν εν λόγο ή έργο ή διάνοια, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον. Ότι ουκ εστιν άνθρωπος ως ζήσεται και ουκ αμαρτήσει, σιγάρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις. Η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος του αληθεία. لأنك أنت القيامة والحياة والراحة لعبدك أخينا وابينا يوحنا بولس الثاني الطباوي أسقف بابا روما أيها المسيح إلهنا، وإليك نرفع المجد وإلى أبيك الأزل وروحك القدوس الصالح والمحيي الآن وكل آن وإلى دار الداهرين.